Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα ψηφιακό νόμισμα που έχει προκαλέσει φρενίτιδα, αμφισβήτηση, αλλά και ελπίδα για ένα νέο οικονομικό σύστημα. Το Bitcoin. Είναι απλώς ένα μέσο επένδυσης ή κάτι πολύ βαθύτερο? Πώς δημιουργείται, πού χρησιμοποιείται και, κυρίως, έχει πραγματική αξία? Πάμε να το αναλύσουμε. Το Bitcoin είναι το πρώτο και πιο γνωστό κρυπτονόμισμα στον κόσμο. Δημιουργήθηκε το 2009 από ένα πρόσωπο η ομάδα με το ψευδόνυμο Satoshi Nakamoto. Είναι ψηφιακό και αποκεντρωμένο, δεν το ελέγχει καμία κυβέρνηση, τράπεζα ή οργανισμός. Η βασική του καινοτομία: ότι επιτρέπει την ανώνυμη και άμεση ανταλλαγή αξίας μέσω του διαδικτύου, χωρίς μεσάζοντες. Το Bitcoin βασίζεται σε μια τεχνολογία που λέγεται blockchain, μια δημόσια, αποκεντρωμένη βάση δεδομένων. Όλες οι συναλλαγές καταγράφονται σε μπλοκ και επιβεβαιώνονται από υπολογιστές που λέγονται miners. Οι miners λύνουν πολύπλοκα μαθηματικά προβλήματα. Όταν τα λύσουν, προσθέτουν το επόμενο μπλοκ στην αλυσίδα, εξού και ο όρος blockchain. Οι miners ως ανταμοιβή παίρνουν bitcoin. Αυτό είναι και το πώς δημιουργείται νέο bitcoin, μέσω της διαδικασίας του mining. Η αξία του bitcoin δεν στηρίζεται σε υλικό αντίκρισμα, όπως ο χρυσός. Στηρίζεται στην πίστη της αγοράς, στην περιορισμένη προσφορά. Μόνο 21 εκατομμύρια νομίσματα θα υπάρξουν τελικά και στη χρησιμότητά του ως μέσο αποθήκευσης ή μεταφοράς αξίας. Κάποιοι το βλέπουν ως ψηφιακό χρυσό, άλλοι ως εργαλείο κερδοσκοπίας και άλλοι ως μέσο συναλλαγών θεμιτών και αθέμιτων. Αλλά η τιμή του είναι εξαιρετικά ευμετάβλητη, καθώς επηρεάζεται από το ενδιαφέρον επενδυτών, ρυθμιστικές εξελίξεις και την παγκόσμια οικονομία. Το Bitcoin χρησιμοποιείται ως μέσο πληρωμής σε ορισμένα ηλεκτρονικά καταστήματα ή μεταξύ ατόμων. Ως επένδυση, με την προσδοκία ότι η τιμή του θα ανέβει. Ως ασφαλές καταφύγιο σε περιόδους οικονομικής αστάθειας, ιδίως σε χώρες με πληθωρισμό ή capital controls. Ως εργαλείο οικονομικής ελευθερίας, αφού επιτρέπει σε οποιονδήποτε, οπουδήποτε, να συμμετάσχει σε ένα χρηματοπιστωτικό δίκτυο. Αλλά, ας είμαστε ειλικρινείς, δεν είναι ακόμη έτοιμο να αντικαταστήσει το παραδοσιακό χρήμα, λόγω των τεχνικών δυσκολιών, της αργής ταχύτητας συναλλαγών και των διακυμάνσεων στην τιμή του. Το Bitcoin δεν είναι μαγικό χρήμα. Δεν έχει εγγυήσεις. Δεν προστατεύεται από νόμους όπως οι τραπεζικές καταθέσεις. Δεν είναι πάντα ασφαλές αν δεν ξέρεις πώς να το φυλάξεις σωστά. Πολλοί χάνουν τα Bitcoin τους επειδή ξέχασαν τον κωδικό τους ή έπεσαν θύματα απάτης. Η γνώση είναι το μεγαλύτερο όπλο σου. Το Bitcoin είναι κάτι περισσότερο από ένα ψηφιακό νόμισμα. Είναι ένα κοινωνικο-οικονομικό πείραμα. Μια πρόκληση στο υπάρχον σύστημα. Μια νέα μορφή ελευθερίας, αλλά και ευθύνης. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για τη τεχνολογία πίσω από το Bitcoin ή άλλα κρυπτονομίσματα, μείνετε μαζί μας. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε like αν σας άρεσε το βίντεο και γράψτε μας στα σχόλια. Εσείς εμπιστεύεστε το Bitcoin ή μήπως το φοβάστε? Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά και να επενδύετε με γνώση και σοφία.